διαδραματίστηκαν χθες το βράδυ στη μεγάλη τουρκική του συνέλευση. Στην πεδρία ήρθαν και πλάι οι εκλογές. Η Ευρωβουλευτής υποτίμησε και διακοπίστηκε στο νοσοκομείο. Έσωσαν το γυαλιά άλλων δύο βουλευτών. Αυτή τη συγκροτή ήταν τα ιδανικά σχόλια που ευθύνονται του Κομμουνιστικού Κόμματος. Τον κατηγορούσαν όμως και γιατί επιτρέπει κομματικοί να τον αποκαλούν προφήτη, εξόργησαν τον Ερντογάν. Ayrıca eşime ahlaksızlıktır. Ahlaksızlıktır. Sayın Duran, Sayın Durmuş lütfen. Sayın milletvekili. Üzerinden oy toplamak isteyeceksin. Eşimin başörtüsü sebebiyle. Ο Ερντογάν σήμερα